Little psycho, I like a squirrel. Psycho, I like a squirrel. Why? It could cry. Oh yeah. Big fella, I'm ready again. Ξεκάρει again. Γιατί εγώ τραβάω το βίντεο, γι' αυτό ακούγεται έτσι. Το τραγουδάω κιόλας. Νομίζετε. Crazy. Δεν μπορούσα να σφίξει το αεροπλάνο. Είναι εδώ. Ναι, τα περιστέρια τα χάσα λίγο. Δεν ξέρω αν τα βλέπετε εσείς τώρα, όμως εγώ τα βλέπω από την κάμερα, δεν υπάρχουνε. Τέλος πάντων, σας δείχνω ότι τα βλέπετε εδώ.